αριστούχο φιλόλογο της κλασικής φιλολογίας του Πανεπιστημίου Πατρών για την ευάτσιση που έκανε στους στίχους μου και τη βαθιά ανάλυση τους. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Παναγιώτα Ψυχογειοπούλου, σχολική σύμβουλο φιλολόγο νομού Αχαΐας, για τη σημαντική προσέγγιση του έργου μου και από την παιδαγωγική πλευρά του και για την τόσο σαφή τοποθέτησή της στα θέματα που θίγω μέσα στο έργο μου. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω την Μαρία Χρυσανθακοπούλου και τον Χρυσόπουλο Τάσο, σπουδαστές της Δραματικής Σχολής του ΔΠΘ Πάτρας, για την πραγματικά καταπληκτική απαγγελία των ποιημάτων μου, που δείχνει το ταλέντο τους και τον αυθορμητισμό τους. Ακόμη, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τον κύριο Τσέζαρης Γκραουζίνης, το γνωστό μας διεθνούς φήμης σκηνοθέτη και δάσκαλο υποκριτικής, διευθυντή σπουδών της Δραματικής Σχολής του ΔΠΘ Πάτρας, για το ενδιαφέρον που έδειξε για τα ποίηματά μου και για την πολύτιμη συμβολή του στην απόψινή εκδήλωση. Όμως, πάνω από όλες και όλους, θέλω να ευχαριστήσω εσάς, αγαπητοί φίλες και φίλοι, για τη δική σας παρουσία εδώ, που αποτελεί μεγάλη τιμή για μένα και με συγκινεί ιδιαίτερα και βαθιά μέσα στην ψυχή μου. Απόψε ζω μια από τις πιο συγκινητικές, τις πιο όμορφες στιγμές της ζωής μου και δεν θα τις ξεχάσω ποτέ αυτές τις στιγμές. Πριν σας αποχαιρετήσω, θα ήθελα να πω λίγα λόγια για μένα και τις αντιθέσεις. Ποίηση, βουκέντρα της ψυχής. Ποίηση, λιχνάρι του νου. Μέσω της ποίησης αναζητώ να αποδεσμευτώ από το θνητό στοιχείο που υπάρχει μέσα μου, από το βάρος, από τα δεσμά που με κρατούν γερά δεμένη στη γη. Θέλω να βρω μια διέξοδο προς το φως, προς την πορεία στο ανέβασμα, προς το άπειρο, προς το αιώνιο. Αναζητώ να βρω μια πόρτα γνωριμίας μου, του κόσμου προς τα έξω, αλλά και μια πόρτα αυτογνωσίας, αυτοεκτίμησης, βαθύτερης σκέψης και περισυλλογής, προβληματισμού και στοχασμού, ανθρωπιστικού, κοινωνικού, φιλοσοφικού. Διψώ για την αναγέννηση της ψυχής μου, του μυαλού μου, του είναι μου ολόκληρου και βρίσκω αυτήν την αληθινή αναγέννηση μέσα σε εκείνες τις μικρές και λαριστές λεξούλες, σε εκείνα τα μικρά πετραδάκια που τα βάζω σε σειρά μέσα στο μυαλό μου και τα αφήνω να κυλήσουν μελωδικά μέσα στα ριάκια της ψυχής μου και να τη δροσίσουν. Η ποίηση μου δίνει φτερά. Με οθεί να ανεβώ στην ψηλότερη βουνοκορφή και να κοιτάξω μακριά, στο χώρο και στο χρόνο. Να ανυψωθώ από τα χαμηλότερα σκαλοπάτια της ηλικής, της φυσικής ζωής προς τα υψηλότερα σκαλοπάτια της άειλης, της ηθικής σφαίρας των πνευματικών αξιών, μια σφαίρας που με απελευθερώνει από την αιχμαλωσία του εγώ και με οδηγεί στο άνοιγμα στον κόσμο. Πηγή έμπνευσής μου είναι ο ηριδισμός της σταγόνας της βροχής, η έκσταση του άπειρου και τα μαργαριτάρια που αλλιεύονται μέσα από ουράνια στρίδια. Μια φιλική βραδιά κοντά στο τζάκι. Σκαλίζω κάποιες λέξεις πάνω στο χαρτί. Κάποιοι φίλοι θέλουν να τους διαβάσω αυτά που γράφω. Τους τα διαβάζω. Τους αρέσουν πολύ. Αυτό για μένα ήταν μια έκπληξη. Εκείνη τη βραδιά γεννήθηκε μέσα μου η ιδέα να γράψω αυτό το βιβλίο, την ποιητική συλλογή Αντιθέσεις. Στοιχεία της κουλτούρας μου που αυθόρμητα περνούν στην ποίησή μου είναι η θέληση και η δύναμη. Η έννοια ζωή ταυτίζεται με την έννοια θέληση, με την έννοια δύναμη, με τη θέληση για ζωή, με τη δύναμη για ζωή. Είναι ένας τιτανισμός του πνεύματος,
ένα γιγάντεμα της ψυχής του ανθρώπου, που βιώνει μια οδυνηρή συναισθηματικότητα και αλγινή πραγματικότητα. Είναι η τάση του ανθρώπου να μετουσιώσει το σκοτεινό πέπλο που η τραγική μοίρα του απλώνει πάνω του και τον τυλίγει, έτοιμη να τον πνίξει, σε υφάδι δημιουργίας στο στιμόνι της ζωής, να το κάνει βουκέντρα έμπνευσης και δράσης, να το μεταποιήσει σε ακριβό καμβά και ντυμένο με χρυσοπίκυλτες βελονιές και πολύχρωμες κλωστές. Είναι η στιγμή που ο άνθρωπος νιώθει να αναπηδούν από μέσα του γεγαντωμένες όλες του ιδιότητες, πνευματικές και ψυχικές, που τον οπλίζουν με δύναμη υπεράνθρωπη, με δύναμη τιτάνια ενάντια στο κακό. Από το εγώ, που υπερισχύει στο πρώτο μέρος της ποιητικής συλλογής μου με τον τίτλο «Συναισθήματα», προχωρώ στο δεύτερο μέρος της με τον τίτλο «Ποιητική στοχασμή», στο «Εσύ». Από την ομορφιά και το ρομαντισμό στην προβολή και την αποθέωση της κοινωνικότητας. Το ατομικό χωνεύεται και λιώνει μέσα στο σύνολο. Αφομοιώνεται και αναδύεται σε δράση για το κοινό καλό, σε οραματισμό για μια καλύτερη κοινωνία. Μια κοινωνία που νοιάζεται για όλους, πρωταρχικά και κύρια όμως για το νέο και τα προβλήματα που αυτός αντιμετωπίζει μέσα στην οικογένεια, μέσα στο σχολείο και μέσα στην ίδια την κοινωνία. Για το νέο που αισθάνεται αβοήθητος και χωρίς προοπτική. Για τον έφηβο με τον ασίγαστο πόθο και την ασυγκράτητη ορμή για γνώση και δημιουργία, που είναι ικανός για τα μεγάλα, τα υψηλά, τα ξεχωριστά και θέλει να καταφέρει πράγματα προεξέχοντα, εξαιρετικά. Η ποιητική συλλογή Αντιθέσεις αναφέρεται σε εικόνες και ιστορίες που προβάλλονται με τρόπο ζωντανό και ανάγλυφο. Η σύλληψη και η διεργασία τους κινείται στον αισθητό κόσμο της ομορφιάς και του έρωτα. Υψώνεται σε χώρους με διαστάσεις αιώνιες, σε μια ανώτερη, γνησιότερη, αληθινότερη, ανθρωπινότερη κοινωνία. Οι δυνάμεις του σκότους προβάλλονται. Από το σκοτάδι τους όμως αναπηδά το φως. Η αγάπη επικρατεί του μίσους. Η αυτοθυσία της ιδιοτέλειας. Ο θάνατος, η κακία και η ασχήμια δίνουν τη θέση τους στη ζωή, στο καλό, στο ωραίο. Μέσα από τα κελαριστά ριάκια των ποιητικών στοχασμών και των τρυφερών συναισθημάτων στις αντιθέσεις, ακούει και βλέπει κανείς τις χαρές και τους καημούς της ανθρώπινης ψυχής. Νιώθει τη δύναμη της αγάπης, νιώθει τη δύναμη της γνώσης, προβληματίζεται και αντλεί κουράγιο, χαρά και αισιοδοξία για να γίνει πιο σωστός, πιο πραγματικός, πιο αγνός, για να αγαπήσει πιο πλατιά και πιο βαθιά. Φίλες και φίλοι, θα ήθελα να κλείσω με μερικούς στίχους που έγραψα πρόσφατα και ευελπιστώ να τους περιλάβω σε μια δεύτερη ποιητική συλλογή μου. Είναι ένα μικρό ποίημα με τον τίτλο «Τι βρίσκω στην ποίηση». Στην ποίηση βρίσκω όλα όσα έφυγαν. Στην ποίηση βρίσκω όλα όσα δεν μπόρεσα να κρατήσω και όλα όσα μελαγχολικά ξαναγυρίζουν στη θύμησή μου. Στην ποίηση βρίσκω τη μελωδική ενορχήστρωση του χθες, του σήμερα, του αύριο. Στην ποίηση βρίσκω τη μουσική των λέξεων, τη μουσική των στίχων, τη μουσική αυτή που αφήνει το κρυφό δάκρυ να κυλήσει. Σας ευχαριστώ θερμά.